Πάτερ Αντώνιος λαμβάνει ένα τηλεφώνημα από την κυρία Δώρα. Ο Ευτύχης μετά το χείρο δαιμονίστηκε. Θα καταφέρει άραγε να τον εξορκίσει. Καλησπέρα σας κυρία Δώρα, τι κάνετε, ήρθα για τον εξορκισμό του γιου σας του Ευτύχη. Καλησπέρα Πάτερ. Περάστε, είναι πάνω. Πω, τι συμβαίνει εδώ πέρα, υπάρχει ένα κλίμα εδώ μέσα περίεργο και μια μυρωδιά σαπίλας. Σίγουρα υπάρχει περίπτωση δαιμονισμένου από Lineage. Τι λέτε Πάτερ, θα γίνει καλά το μόλικο. Ο γιος μου εννοώ. Όλα άρχισαν όταν του έκοψε το PC επειδή μου έλεγε κάτι περίεργο ότι είναι ήρωας. Αφού φόραγε μπέρτα και προσπάθησε να πετάξει πηδώντας από το παράθυρο. Μετά έβαλε το πρωτατήφ κάτω από τα ρούχα του για να λάμπει. Φόραγε και τη στέκα μου στο κεφάλι για να έχει η κορώνα, λέει. Μην ανησυχείτε, όλα θα πάνε καλά μετά. Τώρα που σας βλέπω, καταλαβαίνω γιατί όλοι λένε για την κυρία Δώρα. Είσαστε πανέμορφοι. Λοιπόν, κυρία Δώρα, πού είναι η κρεβατοκαμαρά σας? Συγγνώμη, του γιου σας εννοώ. Είστε πονηρούλης. Αν τα καταφέρετε, σας υπόσχομαι θα το πνίξουμε το κουνέλι. Καλέ, πού πήγε το μυαλό σας? Όλοι ξέρουν ότι φτιάχνω πάρα πολύ ωραίο στιφάδο. Εντάξει, μια χαρά τότε. Τέλος πάντων, δεν πάμε στην κρεβατοκάμαρα να αρχίσουμε τον εξορκισμό? Καλέ Πάτερ, φοβάμαι. Δεν είμαι έτοιμη να τον κρίσω πάλι. Να φανταστείτε, έχει να λουστεί 2 εβδομάδες και φοράει την μπλούζα με τα μπαλώματα. Ω Θεέ μου, τέτοιο σάπιον άνθρωπο δεν έχω ξαναδεί. Your god is dead. Συν ένα PvP θύμα GF. Και ο κοινό παγωτής εσύ Bishop. Και PvP. Θεέ μου, άρχισε πάλι, είναι δαιμονισμένος, βοηθήστε μας. Ναι, όντως είναι καμένος. Δεν ξέρω αν σώνεται κυρία Δώρα. Θα βάς PK, Πάτερ. Ελφά, Αλβανέ, GF. Και καταρχήν, Πάτερ, δεν μιλάω με άτομα που δεν έχουν κορώνα στο κεφάλι. Θύμα. Κυρία Δώρα, προσοχή, ο Θεός να μας βοηθήσει. Πίσω κολοπέδικα από το σπίτι σου. Άρπα κι αυτή. Πάτερ, προσέξτε. Ρε, τι κάνεις ρε. Πού πας χωρίς buffs. Κακομοίρη, PvP, χωρίς armor Πίσω εγώ. μαλακισμένο. Πίσω θα δοκιμάσω μια παλιά μέθοδο εξορκισμού. Δέχου την. Δεν εξορκίζεται με τίποτα το αρχίδι. Να δούμε τι λέει η βίβλος σε αυτή την περίπτωση. Μάλιστα, αυτό είναι. Ας το δοκιμάσω λοιπόν. Δεν μπορείς, δεν το έχεις, έρχομαι. Τώρα θα δεις ρε μπάσταρδο. Τι κάνεις εκεί? Και PvP, δεν χάνω. Όπως βλέπετε κυρία Δώρα, είχαμε γκίνια. Δοκιμάσαμε τα πάντα. Πρέπει να το ανοίξουμε ένα PC επειγόντως. Αποτύχαμε. Ας το ανοίξουμε να πάει στο διάολο. Επιτέλους θα παίξω λίγο. Ένας ελφάς. Κακομοίρη. Κοίτα μαλλί ρε παιδιά. Υπάρχει τέτοιο μαλλί. Γρήγορα σύσμη να δείτε μαλλί. Δείτε. Και τώρα Πάτερ οι δυο μας. Έλα να σου δείξω ποια είναι η κυρία Δώρα μου. Έτσι μωρό μου, δείξε μου ποια είσαι. Και έτσι τελειώνει η ιστορία μας. Όμως χάρας χείρος στο BNB και η κυρία Δώρα ευτυχισμένη με τον Πάτερ Αντώνιο. Όλα κανονικά δηλαδή. Ή μήπως όχι?